Η Κόνη Μεταξά μετά από το πολύκροτο διαζύγιο της από τον πρώην σύζυγό της, τον Έλληνα πολίστα Μάριο Καπότσι, και αφού πέρασαν αρκετοί μήνες που οι θύμες περί επανασύνδεσης οργίαζαν, φαίνεται ότι έχει ξεκινήσει να απολαμβάνει τη single ζωή, ενώ το φετινό καλοκαίρι αποτελεί το πρώτο μετά το χωρισμό της. Μάλιστα, η τραγουδίστρια και χορεύτρια επέστρεψε δυναμικά και στα μουσικά της καθήκοντα, καθώς πριν από λίγο καιρό κυκλοφόρησε το νέο της hit Sainani, στο οποίο πρωταγωνιστεί και η μητέρα, Ζόζα Μεταξά. Όπως αποκάλυψε και η ίδια μέσα από σειρά φωτογραφίων μέσω stories στον προσωπικό της λογαριασμό στο Instagram, τις τελευταίες ημέρες βρίσκεται στη Σαντορίνη. Αδιαμφισβήτητα η Κόνη Μεταξά δείχνει πιο ανανεωμένη από τότε που αποφάσισε να τραβήξει χωριστούς δρόμους από τον πρώην σύντροφό της και φαίνεται ότι προσπαθεί να γυρίσει σελίδα στη ζωή της και να προχωρήσει μπροστά, αφήνοντας την προηγούμενη εκδοχή της πίσω.